Okay. Είμαι ιδιαίτερα ευτυχής που ξεκινάει το πρόγραμμα συνεργασίας των τριών Δήμων, του Αγίου Δημητρίου, του Αλήμου και του Παλαιού Φαλήρου, σε σχέση με τον έλεγχο και την βοήθεια για την προαγωγή της υγείας των εφήβων των Δήμων μας. Είναι ένα πρόγραμμα που στηρίζεται σε μεθόδους της τηλεϊατρικής, στη σύγχρονη τεχνολογία, ελέγχεται δειγματοληπτικά μεγάλος αριθμός μαθητικού πληθυσμού εφήβων από τις τρεις πόλεις, από τα γυμνάσια και τα λύκεια της περιοχής μας, με σκοπό να ελεγχθεί η προδιάθεσή τους να αποκτήσουν το μεταβολικό σύνδρομο. Με αυτόν τον τρόπο θα προσπαθήσουμε να περάσουμε στα παιδιά την ιδέα της υγιεινής διατροφής. Είναι πολύ κρίσιμα αυτά τα χρόνια τα εφηβικά, τα νεανικά, για να μάθει ο νέος να τρέφεται σωστά, να αντιληφθεί πόσο σημαντικό είναι να τρώει υγιεινά και να αποφύγουμε όλους αυτούς τους κινδύνους που ο σύγχρονος τρόπος ζωής, η καθιστική ζωή και η ροπή προς την παχυσαρκία έχει οδηγήσει στην περίοδο αυτή. Είναι σημαντικό που συνεργαζόμαστε οι τρεις Δήμοι, αξιοποιούμε ευρωπαϊκά χρήματα και αυτά στοχεύουν σε μια πολύ κρίσιμη μάζα πληθυσμού, τους νέους των πόλεων μας. Πιστεύω ότι είναι η απαρχή μιας συνεργασίας, είναι στη στρατηγική μας να αξιοποιήσουμε όλα τα ευρωπαϊκά προγράμματα, ειδικά αυτή την περίοδο που δεν υπάρχουν διατηθέμενοι πόροι από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων ή από ίδια έσοδα των Δήμων. Δεν πρέπει να αφήσουμε καμία ευκαιρία να πάει χαμένη στην κατεύθυνση αυτή. Και είναι εξαιρετικό που συνεργαζόμαστε και οι τρεις Δήμοι για αυτό το πρόγραμμα και όχι μόνο γι' αυτό, αλλά και για άλλα προγράμματα και που ήδη έχουν βγει και που πρόκειται να βγουν στο μέλλον.